όπως έχετε όλοι εσείς. Όμως η απόφασή μας είναι μία και συγκεκριμένη. Δεν σταματάει η απεργία. Οι εκτιμήσεις που θα πούνε μέσα από τη συνεδρίαση θα τις λάβουμε όσο αργά και αν είναι, γιατί εμείς θα είμαστε εδώ, θα τις συνεκτιμήσουμε και αύριο. Όμως, επειδή πάρα πολλά σωματεία έχουν έρθει από μακριά, πρέπει να φύγουν για να συνεχίσουν, κάποια σωματεία που θέλουν να φύγουν, μπορούν να φύγουν, γιατί και αύριο είναι η μέρα κινητοποίησης. Δεν σημαίνει ότι αύριο καθόμαστε. Τι λες μωρέ! Όποιος θέλει, όποιος σωματείο θέλει να μείνει, εμείς θα είμαστε εδώ μέχρι να τελειώσει η συνεδρίαση. Όμως είναι κάτι που Πώς κάνετε αυτό το μου, πώς θέλετε. Πας εδώ, λέτε, είσαι.